στην Κεσούρα, προχωρέσαμε πάνω στην Τριμισίνα. Τριμισίνα. Στην Τριμισίνα μας περίμενε και ένα τάγμα. Τώρα τι να τα θυμηθήσω όλα, δεν μπορώ να τα θυμηθώ. Τοποθεσίες, ενδιαφέρον οι τοποθεσίες. Περάσαμε στην Κεσούρα, πήγαμε στην Αυτά Τριμισίνα. έφτασαν Δεκέμβρη, Γενάρη, ήταν αυτά τα γεγονότα. Ναι, σχεδόν. Έκαζαν στο Ψάρ σε ένα χωριό εκεί, ανεβήκαν απάνω η δύναμη να πούμε και έδωσε μάχη στην Τριμισίνα πάνω. Ναι. Ήταν δε χιόνικη. Εγώ ανέλαβα και αφού ψόφισε του άλογο που είχα μέχρι τότε, Ωραία. δεν είχα αυτό, αναλαμβάνω και είχα συσιτιάρξη και μαγείρευα και για τους αξιωματικούς κλπ. Δώσαν τη μάχη στην Τριμισίνα πάνω και πήγαιναν, έρχονταν ας πούμε τα παιδιά που ήταν μάχημοι τέλος πάντων. Ναι. Εγώ ήμουν δεκανεύς οπτιστής τότε. Οπτιστής. Ήταν με τα σήματα, Με τα μόρς, με τα τέτοια. Ναι, με τα... Αυτό ήταν, μετά πήραμε, άρχισε η κατάρρευση να πούμε, γύρισαμε πίσω. Εσύ πού ήταν ο τελευταίος σταθμός όταν γυρνάγατε? Γυρνάγαμε, μας ξεκίνησε να πάμε προς την Κουριτσιά. Δεν φτάσαμε στην Κουριτσιά, πήγαμε στο... Κουριτσιά ήταν να πάμε προς τη Φλόρινα. Ήταν πιο αριστερά. Αυτό, Καστοριά πώς το λένε. Κουριτσιά, αλλά είμαστε στο Λιασκουδίκι. Ναι. Στο Λιασκουδίκι, από εκεί πήραμε την αυτή να πούμε. Άρχισε να... Η κατάρρευση και η οπισθοχώρηση. Ναι, η οπισθοχώρηση. Και κατέληξε να έρθουμε το Πάσχα εδώ. Τώρα τι να πω, δεν πάμε εκεί πέρα. Τώρα που θέλει να... Ωραία. Ήταν μια περιγραφή της διαδρομής που έκανες επιστρατευμένος και... Επιστρατευμένος, ναι, εσύ όχι την διαδρομή αυτή. Ωραία. Συγχαρητήρια για την προσφορά σου και να μην συμβαίνουν πόλεμοι ποτέ. Αυτή όλη να πλάει του νέου Τώρα εγώ το λόγο πάμε, έχεις το λόγο. Παρπαγιώργο Ευσταθίου. Πες μας εσύ τι κλάση έχεις? Το 34 έχω. 34 και εσύ. Πότε επιστρατεύτηκες? Επιστρατεύτηκα τις 28 Οκτωβρίου ακριβώς. Α, δεν πήγες πριν εσύ? Πήγα πριν όταν μας απέλυσαν και μετά πήραν την άλλη ναυτή. Α, πήραν την άλλη σειρά. Αλλά έχασαμε εδώ ένα μήνα δυο και κοντά κηρύχθηκε πόλεμο στις 28 Οκτωβρίου και ξεκίνησαμε από εδώ με τα πόδια. Πήγαμε μέχρι του Λιανουκλάδα. Το Λιανουκλάδα ήταν τα τρένα εκεί, τα τρένα και από εκεί στη Λάρισα. Υπηρέτησα εγώ, όπως είπα προηγουμένως, στο Ιππικό. Ήταν του Ιππικού. Ήταν του Ιππικού εγώ. Πάμε και στο αυτό, τα είχαν βγάλει έξω από τη... Α, του Ιππικού. Ήμουν του Ιππικού εγώ. Να, και έχουμε μια άλλη ειδικότητα τώρα, δεν είμαστε πεζικάροι. Αυτά τα είχαν βγάλει έξω. Οι επιστρατεύσεις δεν τα είχαν μέσα στη Λάρισα, τα είχαν, εμείς πήγαμε στο Κατζακλάρ. Στο Κατζακλάρ. Του Αμπελώνα. Ναι. Στο Κατζακλάρ. Όπως μαζεύονταν εκεί ο στρατός εκεί, μόλις συμπληρώνονταν ένα αυτό, έφευγε. Φόρτωμα και δρόμο. Είχαν και τα άλογα, αυτά και έφευγαν. Εμείς ξέρω εγώ σαν που δώσαν από εκεί, δεν έτυχε. Μια μέρα, 2 μέρες, 3 μέρες, 5 μέρες, 10 μέρες, εκεί, γυρβουλιά, στο αυτό. Λοιπόν, αφού συγκεντρώθηκαν όλα τα αυτά, μας πέρασαν στη Λάρισα. Στη Λάρισα ήμασταν στα έμπηδα εκεί. Όταν κάνα αυτό, έκατσαμε πολύ καιρό. Να σου πω ότι έκατσαμε και 20 μέρες και περισσότερο ακόμα. Δεν σας πήρε καλά ο Νοέμβρης μέχρι τέλος? Μας πήρε καλά. Μετά που είχαν απόλυση απάνω το Ιππικό, μας παίρνει από τη Λάρισα και πάμε στη Θεσσαλονίκη. Με τα τρένα. Στη Θεσσαλονίκη πήγαμε πάνω και στο... πώς το λένε, που ήταν τα Ιππικά εκεί. Που εδώ, που εκεί δεν... Αυτά. Μετά ζήτησαν ενίσχυση, όχι μάλλον αυτό, παίρνουμε τα αυτά από τη Θεσσαλονίκη στο Πλατή. Από το Πλατή, ο οδικός, πήγαμε στην Κουριτσά, ο οδικός, από το Πλατή. Πέρασαμε στην Καστοριά, δεν είχαμε άλογα τότε, ήταν πάνε να αντικαταστήσουμε, κάτι μπλάρια και κατά αυτά είχαμε. Πήγαμε στην Κουριτσά, βρίσκω τον ταξιάρχη του Τζόγκα, ήταν χωροφύλακας. Ρε Γιώργο, τι φτιάνεις, πως είσαι καλά και αυτά. Λέω, ερχόμαστε, έχει κανένα ψύχα, λέω, φαΐ, γιατί η κουραμάνα,
Φουραμάν δεν είχαμε γι' αυτά, πόλεμος μπορεί να μην σαν αντιμετώπισαν, αλλά η πείνα ήταν. Ναι. Λοιπόν, λέει είναι ένας αυτός από την Παλιβράχα, Στασιόπουλος, λέει εκεί στο κέντρο διερχομένων, λέει θα πας εκεί, εδώ να τα λέμε ότι δεν ζει αυτός τώρα. Δεν ενδιαφέρθηκε για το αυτό. Αυτός που πέθανε προκαιρού. Όχι ο ξωματικός, Στασιόπουλος. Τάση μωρά, τάση, λέει ο Λούκας, τάση. Εντάξει. Παιδί. Τα γράφουμε στα πλήν. Ο πολίτης ενδιαφέρθηκε όμως. Ναι, λοιπόν, κάνω αυτό να μείνουμε εδώ. Δεν έχει, θα πάτε, λέει, θα πάμε στο σχολείο, ήταν πιασμένο από στρατό από αυτό. Πάμε στην εκκλησία. Στρώνομαι και στην εκκλησία, ξημέρωσαμε. Μετά πάμε Κοριτσά πάντοτε. Στην Κοριτσά, μέσα στην Κοριτσά. Η Κοριτσά είναι μια πόλη όπως είναι η Λαμία, μια ωραία, έχουν την Τζουλιά, εκεί έχουν τα αυτά, όποιος έχει πάει. Λοιπόν, λέει θα πάτε απάνω με τα πόδια, λέει σε ένα αυτό βουσκόπτο, λέει τώρα σε σκυλά σε ένα αυτό, να την καταστήσετε, λέει εκεί, έχει απόλυτη, λέει το σύνταγμα, το υπηκό. Πήγαμε εκεί, στο αυτό, ήταν ένα χωριεδάκι όπως τα Καμπιά, ξέρω εγώ, ήταν λίγο στρατός εκεί, μέσα στα χειρόνες, μέσα στα αυτά, ξέρω εγώ, από εδώ από εκεί. Βγαίνει ένας λοχείας, μήπως κανένας από εσάς, λέει, υπηρέτησε, λέει, στα Πουλιβόλα. Πηγαίνει ένας από εδώ, από το, εσείς τον ξέρετε, ο Πλατής. Ο Πλατής δεν συσταίνονταν ως συγγενής του στρατηγού του Πλατή. Συνωνυμία ήταν, δεν ήταν καμία. Αυτός ήταν από το Κυράσοβο πάνω. Λοιπόν, λέει, εγώ ευσταθεί ο τάδες και ο τάδες. Βγήκαμε εκεί, κάνει δεκαριά. Λέω, πού μας πας τώρα, λέω. Βγήκε ο Λουχίας ήταν, έλα Λαγκέ, τάδε, έλα εδώ, λέει, λέει, θα πάμε τώρα, επειδή είχαμε κάνει στα Πολυβόλα, θα πάμε για πολυβολητέ. Πετάτε ένας αυτός, σαν κερατάδες, ήταν, λέει, αυτό, λέει, να πάτε, λέει, στην Αθήνα. Πετάχτε ένας αυτός, Μαύρα Αθήνα, λέω, εγώ θα είδαμε, έτσι ακριβώς το Μαύρα Αθήνα. Ό του θαύματος, πάμε, επειδή διαλύθηκαν τα υπηκά, είχαν φέρει οι Ιγγλέζοι κάτι νέα όπλα. Τότε που ήρθαμε, Βασίλη, και είδαμε μαζί με τον Πλατή και με αυτό, είδαμε στον Ερυθρό Σταυρό. Τέλος πάντων, μην τα πολυλογάμε όλα. Αυτά έκατσαμε 20 μέρες, έκατσαμε λιγότερο, περισσότερο, δεν θυμάμαι. Εκπαιδεύκαμε πολύ λίγο σε αυτά τα νέα τα όπλα, τα εγγλέζικα που φέραν τότε. Από εκεί μας κάνει, εν τω μεταξύ, στην Αθήνα όταν ήμουν,